Η Ελλάς του 2000 ήταν όλοι μασκαράδες. Η Ελλάς του 2000 ήταν όλοι μασκαράδες. Δημοσιογράφοι, πολιτικοί, δικαστικοί, δεσπότες και παπάδες. Δημοσιογράφοι, πολιτικοί, δικαστικοί, δεσπότες και παπάδες. Αυτοί δεν ήταν Έλληνες, δεν ήταν πατριώτες. Αυτοί ήταν μονάχα ρουφιάνοι, χαφιέδες, νταβατζίδες και προδότες. Αυτοί ήταν μονάχα ρουφιάνοι, χαφιέδες, νταβατζίδες και προδότες. Έσκος ντροπής και φτύλα μεγάλη, ξυπουλήσανε τους Έλληνες την πατρίδα τους και πάλι. Έσκος ντροπής και φτύλα μεγάλη, ξυπουλήσανε τους Έλληνες την πατρίδα τους και πάλι. Δε φταίνει οι Άγγλοι, Γάλλοι, Γερμανοί, ούτε και Αμερικάνοι. Δε φταίνει οι Άγγλοι, Γάλλοι, Γερμανοί, ούτε και Αμερικάνοι. Μας φταίνε τα κοπρόσκυλα, που μας ξεπουλάνε. Μας φταίνε τα βατζίδες μας, που μας ξεπουλάνε. Και εσείς βρε νέα γενιά, αντισταθείτε, σκοτώστε τους νταβατζίδες μας, να μην τους ξαναδείτε.